Περνώ αμέσως θα ήθελα να καλέσω στο βήμα τον κύριο Γιώργο Κακουλίδη, πρόεδρο του Ελληνικού Συνδέσμου Πληροφορικής Υγείας, για ένα σύντομο χαιρετισμό. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση στο Μπούσιες και το Υπουργείο Υγείας. Από ό,τι είδα στο πρόγραμμα, είναι ένα πλήρες πρόγραμμα. Έχει καλύψει σχεδόν όλες τις ενότητες. Εγώ θα κάνω ένα σύντομο χαιρετισμό και θα δείξω μία αποτύπωση των έργων έως στιγμής που βρισκόμαστε. Ο σύνδεσμος μας αποτελείται κυρίως από εταιρείες πληροφορικής στον τομέα της υγείας, με πολλά χρόνια εξειδίκευση. Στην παρούσα φάση υπάρχουν διάφοροι φορείς οι οποίοι συνεργάζονται μεταξύ τους και ολοκληρώνουν και τρέχουν κάποια έργα, τα οποία είναι πάνω από 20, 21, 22. Εδώ και 2-3 χρόνια έχουν ανακοινωθεί και όλες αυτές οι υποδομές θα βασιστούν πάνω σε διάφορα πρότυπα διαλειτουργικότητας και στις κωδικοποιήσεις, οι οποίες και αυτές δημιουργούνται. Τώρα, λέω χαρακτηριστικά το πέταγμα της πεταλούδας, εννοώντας ότι κάτι έγινε σε μια πόλη στην Κίνα, δημιουργήθηκε αυτή η πανδημία, η Ευρώπη κατάλαβε ότι έπρεπε να οχυρωθεί περισσότερο στο μέλλον, επενδύοντας πολλά χρήματα στην ψηφιακή υγεία. Έτσι δημιουργήθηκε το RRF στην Ελλάδα, έτσι δημιουργηθήκαν αυτοί οι προϋπολογισμοί και συνειδητοποίησε η Ευρώπη ότι από εδώ και μπρος θα συνεχίσει να επενδύει. Δηλαδή, αυτά τα 400 εκατομμύρια τα οποία έχουν συγκεντρωθεί και από το RRF αλλά και από το ΕΣΠΑ θα συνεχίσουν να επενδύονται στη χώρα μας. Επίσης, έχει γίνει κατανοητό ότι επενδύοντας στην πληροφορική, στην υγεία, είναι ένας πολλαπλασιαστής ισχύος, δηλαδή κάθε 50 εκατομμύρια μέσα στα 5 χρόνια μπορεί να κάνει εξοικονόμηση περίπου στα 300-350 εκατομμύρια. Και το βασικό στίχημα είναι να μετατοπιστούν οι υπηρεσίες προς την πρωτοβάθμια και όχι στη δευτεροβάθμια. Αυτή είναι η στόχη, αυτές είναι οι ευκαιρίες που αναπτυχθήκαν και αυτή η κατανόηση που υπάρχει. Τώρα, τα έργα τα οποία είναι σε εξέλιξη έχουν το εξής ιδιαίτερο χαρακτηριστικό. Σχεδόν δεν είχαμε ένσταση στην προκήρυξη των έργων καθώς τα έργα υλοποιούνταν. Αυτό είναι το ένα χαρακτηριστικό. Το δεύτερο, ότι είχαμε σχεδόν πάντοτε έναν ανάδοχο, έναν υποψήφιο ανάδοχο. Συνολικός προϋπολογισμός πάνω από 400 εκατομμύρια. Παρ' όλα αυτά, έχουμε ένα θέμα στο ότι ορισμένα από αυτά τα έργα, όπως εδώ το τρίτο που βλέπετε, που είναι για την ψηφιακή οργάνωση των νοσοκομείων μας, είναι ακόμη προς κατακύρωση πλαισιακών. Έχουμε δηλαδή ένα πάρα πολύ μικρό, στενό χρονικό περιθώριο, όπως και όλα αυτά με κόκκινο που βλέπετε, είναι προς κατακύρωση. Που σημαίνει, όπως και κάποια από τα επόμενα, που σημαίνει λοιπόν ότι ο ορίζοντας του καλοκαιριού του 25, αλλά και ορίζοντας του καλοκαιριού του 26, για έργα τα οποία έχουν τριετή διάρκεια υλοποίησης, είναι εξαιρετικά ασφικτικός ο χρόνος αυτός. Εδώ ή θα πρέπει να γίνει απομείωση των έργων ή θα πρέπει να βρεθούν άλλες διαδικασίες για να μπορέσουν τα έργα αυτά να ολοκληρωθούν. Αυτό πρέπει να τεθεί, έχει τεθεί εδώ και πολύ καιρό. Νομίζω και οι εταιρείες, η καθεμία ξεχωριστά το αναδεικνύει το θέμα αυτό, αλλά μέχρι στιγμής δεν γνωρίζω εγώ να υπάρχει κάποια λύση. Οπότε υπάρχει πιθανότητα να έχουμε ξανά κάποιο πέταγμα της πεταλούδας από κάποια άλλη καταστροφή, κάποια άλλη ανάγκη και να βρεθούμε να έχουμε χάσει πάρα πολύ χρόνο, να μην μπορούν αυτά τα έργα να υλοποιηθούν. Διότι έχουμε έλλειψη, λέγαμε, δυναμικού, αλλά η έλλειψη δυναμικού τελικά αποτυπώνεται όχι μόνο στο ιδιωτικό τομέα, αλλά και στο δημόσιο τομέα. Διότι οι οργανισμοί οι οποίοι βγάζουν τα έργα και τα προχωρούν και αυτοί χρειάζονται προσωπικό, στο οποίο πολλές φορές δεν υπάρχει. Η διαλειτουργικότητα σε αυτές τις 2 μέρες φαντάζομαι θα συζητείτε πολλές φορές. Έως και σήμερα μιλάμε τεχνικά στον τομέα αυτό και όχι οργανωτικά, στο πώς δηλαδή πώς θα μπορούν οι οργανισμοί να συνεργάζονται μεταξύ τους και πώς θα μπορούν και οι οργανισμοί να διαθέτουν δημόσια application interfaces στην αγορά, στα πανεπιστήμια, στις startups. Αυτό μέχρι στιγμής δεν έχει επιτευχθεί και δεν έχω δει να έχουν γίνει κάποια βήματα εκεί. Τώρα, ας υποθέσουμε ότι ολοκληρώθηκαν τα έργα επιτυχώς ή κάποια κομμάτια τους. Πρέπει να προβλεφθεί και από τώρα το κομμάτι της υποστήριξης συντήρησης των συστημάτων αυτών, που και αυτό δεν έχει ακόμη προβλεφθεί με την έννοια ότι προσδοκούμε τα έργα αυτά θα κάνουν οικονομία και από την οικονομία που θα εγγράψουμε θα μπορούσαμε να βρούμε τα λεφτά. Αλλά και πάλι αυτό λίγο για μένα είναι θολό. Αυτά τα έργα αποδίδουν μετά από 5-10 χρόνια. Εάν τα καταφέρουμε και αν όλα αυτά ολοκληρωθούν, 3 στοιχήματα πρέπει να βάλουμε μπροστά μας, τα οποία αν υλοποιηθούν ή αν τα βάλουμε ως στόχο να υλοποιηθούν, μπορεί να υλοποιηθούν και όλα τα πίσω έργα. Το πρώτο είναι
η δυνατότητα να υπάρχει προσωπικός φάκελος υγείας, ανεξάρτητα από αυτό που έχει η ΔΥΚΑ. Δηλαδή, κάποιος οργανισμός, κάποια εταιρεία να μπορεί να έχει δικό του προσωπικό φάκελο υγείας ή ενός ασθενών και να μπορεί αυτός ο προσωπικός φάκελος υγείας να έχει πρόσβαση στα δεδομένα τα οποία συγκεντρώνονται εδώ και κάποια χρόνια. Το δεύτερο είναι να υιοθετήσουμε επιτέλους και να βάλουμε διαδικασίες για τα δημόσια application interface. Και το τρίτο είναι τελικά να αξιοποιήσουμε και τα μεγάλα δεδομένα για προς όφελος ερευνών, κλινικών μελετών και πολλών άλλων πραγμάτων. Σας ευχαριστώ θερμά για την προσοχή σας.